ουσιοποίησον πατέτε Θεοτόκητα δυναστεία σου λαλήνη ανάξει, μη γρασίτε προέστασα πρεσβεύουσα. Τι μας αρίσατο εκτός του το κινδύνου της δεν διευθύνεξεν έως την ελευθέρους, που καποστάμε δέσποινα εξούσους γαρδούλους όζης αΐ εκ πανιδινών. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Λέησον, ότι Άγιος ο Θεός ομών και στη δόξα να πέμπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και ήγες στους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν αμήν. Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον εμάς. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα πρόσχομεν, αδελφοί αγιάζουν και αγιαζόμενοι. Εξ ενός πάντες δίνεται ήμουν κοπεσχύνεται αδελφούς αυτούς καλή λέγω. Απαγγελώ το όνομά σου αδελφής μου, εν μέσω εκκλησίας υμνήσωσε. Και πάνε εγώ έσαι με επιθώς από αυτό και πάνε εδώ τα παιδιά με έδωκεν ο Θεός. Επίουν τα παιδιά και γινών και σαρκός και αίματος και αυτός παραπληξίως μετέσχε των αυτών. Είναι δια του θανάτου καταργήσει το κράτος του θανάτου. Του τέσσερι το διάβολο και πράξει του σωσή φόβο θανάτου. Διαπόντως του ζήνω ένοχη εις αδουλίας. Ου γαρδί που αγγέλα επιλαμβάνεται, αλλά σπέρμα της Αβραάμ επιλαμβάνεται. Όθεν όφιλε κατά πάντες αδελφούς ομοιωθήνε. Είναι ελίμο γέντε και πιστός αρχιερεύστα προς τον Θεόν. Εις το ελάχιστο της αμαρτίας του λαού. Ενώ γάρπε ποθεν αυτός πειραστής, δύναται στους περαζομένους βοηθήσε. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσουμε το Αγίο Ευαγγελίο, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννου Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Το καιρό εκείνο. Ανέβη Ιησούς εις Ιεροσόλυμα, έστι δέν εις Ιεροσολύμης επί την προβατική κολυμβήθρα, η επιλεγωμένη Εβραϊστή Βηθεσδά πέντος τα ασέχουσα. Εν ταύτες κατέκει το πλήθος πολίτων ασθενούτων. Τυφλών, κολών, ξηρών και δεχμένων του είδοντος του κίνηση. Άγγελος γάρ κατά καιρό κατέβαινε την κολυμβήθρα και τάρτε το είδωρ, όν πρώτος εμβάς μετά την ταραχήν του ύδατος, η γης εγίνεται οδήποτε κατήχε τον οσήματι. Δόξαση, Κύριε, δόξαση. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νικοδήμου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστού Διακονίας Παντός του Πλήρου και του Λόγου του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσία και του φιλοξού στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των υπηρετούντων στην υπηρεσία ταύτη, αξιωματικών και λοιπού προσωπικού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρίστην ημάς από πάσης θλίψης, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβείς όσο ελελέησουν και διεφύλαξαν ημάς, ο Θεός της ηχάρης της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εδόξου, δέσποινης ημών Θεοτόκου Παρθέν Μαρίας με τα πάντων Αγίων μνημονεύσαντες αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεοπαραθόμεθα. Ειρήνη πάση τας κεφαλάς ημών το Κυρίου κλείνομαι. Κλείνω Κύριε του ούσου και επάκουσον ημών. Μεν Ιορδάνη βαπτιστήνε κατά δεξάμενος και αγιάσεις τη είδωρ και ευλόγης πάντας ημάς. Τους δια της κλήσεως του αυτό φιένος ημένοντος του της δουλείας πρόσημη και κατεξούς ημάς εν τη του αγιασμού σου. Δια του είδατος σου του μεταλείψω ώστε και δανεισμού και γενέστο ημίν Κύριε εις υγεία ψυχής και σώματος. Σίγαρο γεσμός των ψυχών και των σωμάτων μόν. Στη δόξα να πέμπει στον Άρκος Πατρί και το Παναγιώ και αγαθό και ζωοποιός πνεύματι. Νίκη και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος σου Κύριε, της Τριάδος εφανερώθη προσκυνήσεις. Του καγενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγάπητον σε Υιόν ονομάζουσα. Και το πνεύμα εν ήδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου του ασφαλές. Ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φωτίσας δόξασιν. Επεφάνης Κύριε, τι οικουμένη και το φως σου Κύριε, εσύ θυμιώθη εφημάς εν επιγνώση υμνούντωσε, ήλθες εφάνη το φως το απρόσιτον. Δόξαση Χριστέ, όφης ελπίσμα, δόξαση. Χριστός ο λυθμός του σημών της πρεσβείας Παναχάντη του Παναμόμου του Σταυρός, δυνάμει του Μεγιστοποιού Σταυρού, οικεσίες του Τιμίου Δόξου, προφήτου Προδρόμου και του Ιωάννου, τον Αγίος Πατρός ημών, Νικολάου Αρχιεπισκόπου Βασιλικής του και πάντων των Αγίων, ελέηση και σώσε εμάς τους αγαθός και φλάθους του Θεός. Διευχών τον Αγίου Πατέρα μου, Κύριος Χριστέ Θεός, ελέησον και σώσον εμάς. Αμήν. Βοήθειά σας, καλή χρονιά και καλή υγεία να έχουμε.